Καλησπέρα. Γεια σας. Πριν από 2 μήνες περίπου είχα γράψει στο Twitter, ναι, γράφω στο Twitter καμιά φορά, ότι εντάξει, δεν μου αρέσει ο Μπερλουσκόνη. Ούτε αλλά από την άλλη μεριά μου αρέσει πως υδρώνουν από αυτά που κάνει διάφοροι πολιτικοί του αντίπαλοι. Τώρα λοιπόν στις τελευταίες μέρες, αφού έγιναν εκλογές στην Ιταλία και ο Μπερλουσκόνη ξαφνικά ξεπετάχτηκε όπως και ο Γκρίλο, λοιπόν, έκανε τη φοβερή κίνηση και είπε στους άλλους: κοιτάξτε, δέχομαι τελικά να γίνει κυβέρνηση με όλους μέσα, πριν του Γκρίλο, και το Μόντι δηλαδή, το οποίο δεν ήθελε να τον δει και να τον ακούσει. Γι' αυτό υποτίθεται έκανε και τις εκλογές πιο νωρίς από ότι θα έπρεπε, κάνα 2-3 μήνες. Λοιπόν, αλλά ο φοβερός Μπερλουσκόνη στις αλχημίες πήγε και είπε αυτό: άντε τώρα οι άλλοι να πούνε ότι δεν θέλουμε. Δύσκολα τα πράγματα. Και αυτός ο Μπερσάνι, ο αρχηγός του Σοσιαλδημοκράτων, κεντροαριστεράς, λοιπόν, θα μου πείτε όλα αυτά, εντάξει, γίνονται και η Ιταλία που πάει. Αυτό είναι άλλο θέμα, εντάξει. Αλλά ο Μπερλουσκόνη τελικά αποδεικνύει ότι, ξέρετε, δεξιός είναι ο Μπερλουσκόνη, δεν το συζητάμε. Αλλά από την άλλη μεριά, εντάξει, εγώ κρατάω στάση από όλους, έτσι. Αλλά από την άλλη μεριά, δεν τον ήθελε η Μέρκελ. Πώς το κάνουν, το στυλάκι του, δεν της κάθονταν της κυρίας Μέρκελ. Γενικά δεν κάθονταν σε κάποιο κυκλώματα των Βρυξελών τα οποία είναι κάπως. Τα πούμε άλλες φορές αυτά, εντάξει. Ξέρετε, εντάξει. Λοιπόν, το στυλάκι του δεν της πήγαινε. Και το στυλάκι του και η φιλοσοφία ζωής του και διάφορα άλλα. Και λοιπόν, και θέλανε να τον βγάλουν από τη μέση, τον βγάλανε, βάλανε τεχνοκρατικά σχήματα και διάφορα άλλα και αυτά. Στην Ιταλία μιλάμε, έτσι. Ναι. Λοιπόν, αλλά he came back. Andiamo. Λοιπόν, γύρισε πίσω, Σίλβιο. Και they're sweating it out. Υδρώνουνε αρκετοί και στην Ιταλία και στην Ευρώπη. Και στην Αλεμάνια. Θυμόστε τότε που κάποιος, πριν από καμιά 10 κάτι χρόνια, ήταν ο Σρέντερ τότε στη Γερμανία. Και ήταν ο Μπερλουσκόνη στην Ιταλία. Και κάποιος από τη Λέγκα του Βορρά στην Ιταλία έκανε μια δήλωση, μια τοπική εφημερίδα, κάτι για τους Γερμανούς τουρίστες κτλ. Και έγινε το κάγκελο. Αφού ο Σρέντερ τότε δεν πήγε για πρώτη φορά, λέει, στην Ιταλία για διακοπές εκείνο το καλοκαίρι. Έχει πανηγύρια η Ευρώπη. Θα μου πεις τώρα τι πανηγύρια εδώ πέρα, εμείς εδώ 3 χρόνια, 4. Μείον 20% στα ακαθάριστο χώρο προϊόν και 25% ενεργεία. Ναι. Τα έλεγα τον δεκαετία του 90, τα έλεγα την δεκαετία του 2000. Κάτι με γράφανε. Δεν εννοώ τους κυβερνώντες. Εσάς, τον κόσμο εννοώ. Στην τηλεόραση τα έλεγα, στο ραδιόφωνο τα έλεγα, στις εφημερίδες τα γράφα. Ναι, αλλά ποτέ δεν έργα. Λοιπόν, αυτά κάνει ο Σίλβιο Μπερλουσκόνη, έτσι καλύπτουμε και τι γίνεται και στην υπόλοιπη Ευρώπη. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είναι μόνο η Βρυξέλλες, έτσι, ούτε οι Φραγκφούρτες, ούτε τα Βερολίνα. Είναι όλο. 500 εκατομμύρια. 500 εκατομμύρια. 500 μιλούνια νοματέοι είμαστε. Και 330 στην Ευρωζώνη. Παρακαλώ σημειώστε αυτά, θα εξεταστείτε. Όχι από την Τρόικα. Καλό βράδυ. Τι βράδυ, τώρα που βλέπετε τι ώρα είναι. Αλλά καλή ενημέρωση.